Στο σημερινό επεισόδιο ταξιδεύουμε σε διαφορετικές περιοχές του πλανήτη για να συναντήσουμε ανθρώπους που έχουν ένα κοινό πάθος, την αγάπη για τη γαστρονομία και τη φιλοξενία. Πάμε λοιπόν για τις πιο ενδιαφέρουσες και νόστιμες ιστορίες που μας διηγούνται οι σημαντικότεροι άνθρωποι της τοπικής γαστρονομικής σκηνής. Ξεκινάμε από την πανέμορφη Πράγα. Εκτός από την υπέροχη αρχιτεκτονική, το κάστρο, τα μοναδικής αισθητικής καφέ και τις μπειραρίες, ο επισκέπτης πριν φύγει πρέπει να δοκιμάσει οπωσδήποτε το Μεντοβνίκ, το κέικ μελιού που προσφέρουν σε όλα τα καφέ και πουλάνε σε όλα τα ζαχαροπλαστεία και τα σούπερ μάρκετ. Η μυστική οικογενειακή συνταγή, τα αγνά υλικά, η σταθερή ποιότητα και η δυνατή του γεύση είναι τα μυστικά της επιτυχίας του Μεντοβνίκ, ένας κέικ που κάνει θράψη στην Τσεχία και σιγά σιγά σε πολλές χώρες της Ευρώπης και της Ασίας. Η Εκατερίνα Τζίζοβα από την Ουκρανία ζει μόνιμα πια στην Πράγα, είναι η Διευθύντρια Παραγωγής και Μάρκετινγκ και έχει ένα στόχο, να κάνει το Μεντοβνίκ γνωστό σε όλο τον κόσμο. Μας υποδέχεται λοιπόν και μας ξεναγεί στο εργοστάσιο για να δούμε όλοι μαζί πώς φτιάχνετε αυτό το υπέροχο γλυκό. Το Μεντοβνίκ είναι ένα κέικ μελιού. Είναι μια συνταγή από τη Σλοβακία και εδώ στη Τσεχία το φτιάχνουν στην εντέλεια. Είμαστε στο εργοστάσιο που φτιάχνει το Μεντοβνίκ, το πιο γνωστό κέικ μελιού εδώ στην Πράγα. Και μάλιστα μας βάλανε μέσα στα άδυτα των αδύτων, μέσα στα μυστικά εργαστήρια για να δούμε βήμα-βήμα όλη τη διαδικασία. Δεν θα αποκαλύψουμε τη συνταγή, θα δούμε όμως μια μαγική διαδικασία. Αυτό που το κάνει ξεχωριστό, πέρα από τα φρέσκα υλικά, πέρα από την υπέροχη γεύση, είναι ότι το κέικ αυτό είναι χειροποίητο. Γίνεται μόνο από χέρια ανθρώπων, όχι από μηχανές, βήμα-βήμα, με πολύ προσωπικό. Καθημερινά εδώ παράγουν 3.000 κέικ. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσα άτομα θέλουν, τι ποσότητες διατηρούνται στα χέρια τους και το αποτέλεσμα είναι μαγικό. Είμαι σε έναν χώρο που μυρίζει μέλι, κανέλα, μοσχοβολάει πραγματικά και πάμε να δούμε όλη τη διαδικασία για αυτό το περίφημο κέικ με το βνίκ, κέικ μελιού. Πρώτα φτιάχνουν το πατεσπάνι. Η αρωματική ζύμη που είναι φωτισμένη με τα αρώματα των μπαχαρικών ξεκουράζεται για αρκετές ώρες. Στάδιο δεύτερο. Αφού ξεκουραστεί η ζύμη, αρχίζει το πλάσιμο. Ένα μικρό κομμάτι της ζύμης λοιπόν με το πλάστη γίνεται ένα λεπτό φύλλο. Μετά με το ειδικό μαχαίρι, με το ειδικό κουπάτ σχηματίζουν ακριβώς τη διάμετρο που θέλουν γιατί πρέπει να είναι ομοιόμορφα. Στο ταψί και ψήσιμο για λίγα λεπτά. Κάθε κέικ έχει 5 κομμάτια ζύμης, άρα πρέπει να ψηθούν στον ίδιο χρόνο και να έχουν και την ίδια διάμετρο. Και εδώ θέλει ακρίβεια. Και το κάνουν πραγματικά, το τηρούν και βγαίνουν όλα ομοιόμορφα σαν να βγαίνουν από μηχανή. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Εδώ είμαστε τώρα στην πιο σημαντική διαδικασία στην παρασκευή της τούρτας. Γύρω μου όλοι αυτοί οι δίσκοι είναι ψημένο πατεσπάνι. Η κυρία εδώ έχει μπροστά της δύο είδη κρέμας, μία κρέμα μελιού και μία που είναι μυστική συνταγή, φυσικά δεν μας δίνουν όλους τα μυστικά. Απλώνει από μία κρέμα σε κάθε πατεσπάνι και μετά τα ενώνει και έτσι όπως μένει η τούρτα μέσα στο ψυγείο, η κρέμα μαλακώνει το πατεσπάνι και την κάνει εξαιρετικά αφράτη. Δίπλα ακριβώς πασπαλίζει μακαρίδια, μετά γύρω-γύρω απλώνει τριμμένο πατεσπάνι μαζί με μπαχαρικά. Οι μυρωδιές είναι ασύλληπτες, είναι ένας μαγικός χώρος. Νιώθω σαν μικρό παιδί μέσα στο εργοστάσιο της σοκολάτας. Το έτοιμο κέικ τυλίγεται σε μεμβράνη και παίρνει το δρόμο του για την αγορά. Αν στον προηγούμενο χώρο που φτιάχνουν τα μεντοβνί κέικ πίστευα ότι είναι στο εργοστάσιο της σοκολάτας, εδώ είναι πραγματικά το εργοστάσιο της σοκολάτας. Μοσχοβολάει, σοκολάτα και έχουμε το χώρο όπου φτιάχνουν το Triumph Cake. Το Triumph Cake λοιπόν είναι το πολύτιμο κέικ αυτού του εργοστασίου. Είναι όλο σοκολατένιο. Έχουμε λοιπόν ένα πατεσπάνι που είναι όλο σοκολάτα αφράτο, μετά μία μους ονειρεμένη. Μάλιστα μου δώσαν και το γάντι για να τη δοκιμάσω. Για να τη δοκιμάσω λοιπόν. Πλούσια γεύση, πικρή όπως πρέπει. Καταλαβαίνεις το κακάο και μου είπαν ότι φέρνουν ειδικά σοκολάτα από την Ιταλία.
που είναι πραγματικά πάρα πολύ γευστική. Η τούρτα όμως αυτή, εκτός από σοκολάτα, έχει και κεράσια. Να τα εδώ, στραγγισμένα. Και σου αφήνουν στο τέλος και μια ωραία επίγευση αμαρέτο. Απίθανο. Έχει και μαρμελάδα από βερίκοκο, οπότε καταλαβαίνετε ότι κάθε στρώση είναι ξεχωριστή. Το μυστικό αυτής της τούρτας είναι ότι μένει για αρκετές ημέρες, έτσι ώστε το πατεσπάνι να ποτίσει από την μους, από το σιρόπι, από το αμαρέτο, από τη γεύση αμαρέτο, από τα κεράσια και έτσι να αποκτήσει πλούσια γεύση. Στο τέλος όμως η κυρία απλώνει ένα πολύ ωραίο γλάσο σοκολατένιο, βάζει και κεράσια και η τούρτα είναι έτοιμη για να την απολαύσουμε. Triumph Torte, μια απίθανη σοκολατένια τούρτα. Και από την Πράγα πάμε στη Μύκονο για να γνωρίσουμε ακόμη μια οικογενειακή επιχείρηση, για να δούμε τα περίφημα μυγδαλωτά, το πιο γνωστό και πετυχημένο παραδοσιακό γλυκό του νησιού, που φτιάχνεται και αυτό με τα χέρια. Ο κύριος Νίκος έχει αφιερώσει όλη του τη ζωή σε αυτό το εργαστήριο και φτιάχνει τα μυγδαλωτά του με τη μυστική συνταγή του παππού Σκαρόπουλου, με αγνά υλικά και πολύ μεράκι. Η διαδικασία ξεκινά αδειάζοντας στο κάδο του μίξερ τριμμένη αμυγδαλόψυχα. Μετά χωρίζουν τους κρόκους από τα αυγά. Και τους ρίχνουν στο μίξερ για να ανακατευτούν με την αμυγδαλόψυχα και να γίνουν αφρά τη ζύμη. Η ζύμη είναι έτοιμη για πλάσιμο. Πλάθουν μικρές μπάλες. Και μετά τις πλάθουν στο χαρακτηριστικό σχήμα των αμυγδαλωτών. Τα μυγδαλωτά είναι έτοιμα για ψήσιμο. Όταν κρυώσουν, τα βουτάνε σε σιρόπι αρωματισμένο με ανθόνερο. Ένα πέρασμα από άχνη ζάχαρη. Και τα αμυγδαλωτά μπαίνουν με τη σειρά στα κουτιά τους.
οι ιστορίες ανθρώπων που παθιάζονται με τη δουλειά τους και αφιερώνουν τη ζωή τους αυτήν, υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Ήρθαμε λοιπόν στο ξενοδοχείο Ράτσα Μάγκα, ένα από τα μυστικά ευζωίας στο Τσιάνγκ Μάι, για να γνωρίσουμε τον άνθρωπο που φροντίζει σχεδόν τα πάντα, ώστε η διαμονή να γίνεται η απόλυτη ταξιδιωτική εμπειρία. Ο Πολ Βόκερ, ο μάνατζερ του ξενοδοχείου, είναι Βρετανός και έχει εγκατασταθεί εδώ και χρόνια μόνιμα πλέον στο Τσιάνγκ Μάι. Είναι η ψυχή του ξενοδοχείου και επιμελείται την παραμικρή λεπτομέρεια. Αφού λοιπόν μας υποδέχτηκε, μας ξενάγησε στους χώρους του ξενοδοχείου και μας ετοίμασε ένα μοναδικό μενού γευσηγνωσίας. Η ιδιαιτερότητα του μενού, κάθε συνταγή έρχεται από τα σπίτια των μαγείρων, οπότε μιλάμε για μια αυθεντική τοπική κουζίνα του Χρυσού Τριγώνου. Ξεκινάμε με το πρώτο πιάτο. Μία σαλάτα με κόλιανδρο, πικάντικη και αρωματική. Ο κόλιανδρος είναι βασικό μυρωδικότα στην κουζίνα της Ταϊλάδης. Και ότι βλέπω μία σαλάτα με τόσο πολύ κόλιανδρο, αυτό είναι η μεγαλύτερη χαρά που μπορώ να πάρω, γιατί είναι το αγαπημένο μυρωδικό. Βέβαια εδώ ο κόλιανδρος είναι λίγο διαφορετικός και ακόμη και αυτοί που έχουν μία δυσκολία να το δοκιμάσουν, μόλις έρθουν εδώ, πραγματικά ενθουσιάζονται από τη γεύση και γίνεται η αγαπημένη του σαλάτα. Και πάνω έχει ψιλοκομμένο τραγανό χοιρινό. Και εδώ έχουμε τα ρότι γεμιστά με αρνί. Εδώ έχουμε μια ειδική επιρροή. Ουσιαστικά είναι λεπτές φυτούλες, οι οποίες είναι γεμιστές με κιμά από αρνάκι. Και εδώ έχουμε μια πολύ ωραία καθαρή σούπα, καθαρό ζωμό. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι ένας διαυγής ζωμός, ο οποίος είναι πικάντικος και έχει μικρά κεφταδάκια που μας χαρίζει και ο κρέας. Ξεκινάμε λοιπόν με τη σαλάτα κόλιανδρου και φυσικά έχει όλα τα κλισέ υλικά που έχει η ταϊλανδέζικη κουζίνα. Έχει και ζάχαρη και φυσός και έχει μολάιν, έτσι έχουμε μια πολύ ωραία ισορροπία στις γεύσεις. Ζύμη και γέμιση. Ένας συνδυασμός που υπάρχει σε όλες τις κουζίνες. Ένα λεπτό λοιπόν φύλλο ζύμης, το οποίο θα μπορούσε να είναι φύλλο για πίτα ή μια πολύ λεπτή αραβική πίτα. Κλείνει μέσα ένα πικάντικο μείγμα, πολύ αρωματικό, από κιμά αρνίσιο. Έχουμε λοιπόν αρώματα τα οποία μας ταξιδεύουν μέχρι την Ινδία. Αυτά τα δύο πιάτα είναι χαρακτηριστικά εδώ της περιοχής, αλλά ειδικά αυτό έρχεται από την γειτονική χώρα. Έχει επιρροές από την Ινδία, γιατί μιλάμε για Ινδία, μιλάμε για Βιρμανία ή Μιανμάρ και μετά μιλάμε για Ταϊλάνδη. Άρα η κουζίνα ταξιδεύει από τη μία χώρα στην άλλη και έτσι σιγά σιγά επηρεάζει η κάθε κουζίνα την επόμενη. Και φτάνουμε λοιπόν σε αυτό εδώ το αριστούργημα. Είναι πάρα πολύ ωραίο ορεκτικό και είναι ένα χαρακτηριστικό πιάτο της περιοχής. Πάμε τώρα σε ένα κλασικό βυρμανέζικο πιάτο. Αυτό είναι το πιο αυθεντικό βυρμανέζικο πιάτο που δοκιμάζω εδώ στο Τσιάνγκ Μάι. Είναι κάρι με κοτόπουλο και εδώ βλέπουμε σίγουρα τις επιρροές από την Ινδία. Είναι πιο βαριά μαγειρεμένο με μπαχαρικά. Μπορείς να το καταλάβεις και από το χρώμα. Και έχω πολύ περιέργεια να δοκιμάσω αυτό το παιχνίδι που λέγαμε, αυτό το ταξίδι των υλικών, των τεχνικών. Για να δούμε λοιπόν. Είναι λοιπόν ένα πιάτο το οποίο είναι πολύ ήπιο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Έχει μια πολύ ισορροπημένη γεύση, βγάζει μια ωραία γλύκα στο τέλος και αυτό είναι το τυπικό κάρι της Βιρμανίας. Έχει μεν επιρροές από αχαρικά, αλλά συζητώντας εδώ και με σεφ και με ντόπιους και με νοικοκυρές που μαγειρεύουν, μου είπαν ότι το μυστικό για να φτιάξεις ένα πολύ πετυχημένο πιάτο όταν έχει πολλά μπαχαρικά είναι να χρησιμοποιείς μια πολύ μικρή ποσότητα απ' όλα. Πολύ λίγο μπαχαρικό, πολύ σπουδαία μεγάλη γεύση. Είναι ένα πολύ ωραίο συνδυασμός, εξαιρετικό πιάτο, κάτι ολοκαίσμικο για μένα. So, that was an amazing presentation. Thank you. This amazing food. Thank you very much for hosting us here. Our Thank pleasure. You very much. Thank you. Ο Ντανιέλε ήρθε στη Μύκονο για πρώτη φορά πριν 20 χρόνια. Ερωτεύτηκε το νησί, συνεργάστηκε με διάφορα εστιατόρια και εγκαταστάθηκε εδώ μόνιμα. Εδώ και πολλά χρόνια έχει το δικό του εστιατόριο και από τη φροντίδα του περνάνε όλα. Τα πιάτα του μενού
οι μικρές αλμυρές και γλυκές λιχουδιές που τρατάρει τους πελάτες, η λίστα των κρασιών, ακόμη και η μουσική επιμέλεια. Εγώ περίμενα από έναν Ιταλό, ναι, να δω στο τραπέζι μου πιάτα με ζυμαρικά. Ναι. Και ξαφνικά βλέπω δύο τελείως διαφορετικά ελληνικά πιάτα, ναι, με άλλο τρόπο, ναι, μουσακά και, ναι, μια χωριάτικη σαλάτα με διαφορετική από αυτή που ξέρουμε. Βέβαια. Και τα δύο έχουν ίντρικα πολύ, μ' αρέσει, γιατί έχουν κάτι καινούργιο, κάτι διαφορετικό. Κοίτα, είμαι Ιταλός, αλλά ζω στην Ελλάδα τώρα πια σταθερά 20 χρόνια. Ναι. Και φυσικά έχω πάρει πολλά στοιχεία από τη ελληνική γαστρονομία. Αλλά εντάξει, τα έχω λίγο δουλέψει μερικά πιάτα με άλλο τρόπο. Για παράδειγμα αυτή τη σαλάτα, yeah, εδώ, που είναι η χωριάτικη σαλάτα, για μένα είναι ever η καλύτερη σαλάτα του κόσμου. Δεν το συζητάω. Έχει τα πάντα. Έχει τα πάντα, yeah, είναι ένα ολόκληρο γεύμα. Έχει βιταμίνες, έχει πρωτεΐνες, έχει όλες τις ουσίες που χρειάζεται έναν άνθρωπο να ζει καλά. Mm-hmm. Και έχει και τα κρώματα που είναι πολύ βασικά. Κοίτα τώρα τι γίνεται εδώ, ε. Αλλά εγώ τα έχω λίγο δουλέψει. Πολύ εύκολα πράγματα. Οι πιπεριές είναι κρωματιστές που τη βάζω στο φούρνο, mm-hmm, τη ξεφλουντίζω, μετά τη κόβω λουρίδες λεπτές, mm-hmm, και τη βάζω να μαρινάρουν σε ελαιόλαδο και αρωματικά βότανα. Το κρεμμύδι είναι καραμελωμένο με λευκή ζάχαρη, να, με μαύρη ζάχαρη, ναι, και λευκό ξύδι. Mm-hmm. Το τυρί είναι τυλιγμένο σε φύλλο κρούστα και ψημένο, mm-hmm, στο φούρνο και μπαίνει ζεστό πάνω από τη σαλάτα. Mm-hmm. Υπάρχει η καταπληκτική ελιά καλαμών, υπάρχουν τα κάπαρι τρομερά από τη Τίνο και όλα τα αρωματικά βότανα του Μεσόγειου. Δεν είναι μια χωριάτικη, εγώ τη λέω ελληνική, γιατί η χωριάτικη είναι άλλο πράγμα και πρέπει να μείνει αυτό που είναι. Τη λέω ελληνική σαλάτα, γιατί είναι ελληνική, γιατί όλα τα υλικά είναι ελληνικά. Τα περισσότερα από, σαν τα περισσότερα, yeah, μαναβικά, εδώ από τη Μύκονο, από δύο χωριάτες που κάνουν καλλιέργεια λακανικών και μας φέρνουν κάθε εβδομάδα τα χωριάματά τους, ευτυχώς. Αλλά είναι πολύ νόστιμα όλα μαζί. Και είναι ωραία τα χρώματα. Yeah. Πολύ ωραία χρώματα. Και μου αρέσει γιατί έχει τόση φροντίδα. Πριν λίγες μέρες μπήκε ένα σχόλιο για το μαγαζί μας εδώ στο ίντερνετ, ναι, που ένα κύριο μίλησε για ένα πιάτο που εγώ δεν το... Ένα πιάτο δικό μου παλιό, πριν 4 χρόνια το έφτιαξα, που το είχα ξεκάσει και από προχτές το ξαναέβαλα στα πρώτη, ναι, μέρα. Ξέρεις, τα πιάτα έρχονται και φεύγουν έτσι, δεν... Ναι. Και είναι ανάλογα με τις εποχές, ανάλογα αν εγώ είμαι καλά ή όχι. Ναι, ναι. Γιατί είμαστε άνθρωποι, υπάρχει και η μέρα που δεν είμαστε με κουβέντα. Και ανάλογα με τα υλικά που έχουμε. Σίγουρα, mm-hmm, σίγουρα. Είναι ένας πολύ ενδιαφέρον συνδυασμός και είναι η ματιά ενός ανθρώπου που ζει στην Ελλάδα, που εμπνέεται, που αγαπάει την Ελλάδα. Ντανιέλε, πόσα χρόνια είσαι στην Ελλάδα? 20 χρόνια. 20 χρόνια. 19 πάω στα 20. Ναι. 19 πάω στα 20. Είμαι κάτοικος Μυκόνος και όλο. Δεν είμαι πια κάτοικο Ιταλία, με διάφορα. Ναι, τέλεια. Νομίζω ότι όταν αγαπάμε τις γεύσεις και όταν μας συντριγκάρουν οι γεύσεις, κοιτάμε λίγο λοξά. Δηλαδή, εγώ κοιτάω λίγο προς την Ιταλία. Μ' αρέσει πολύ η ιταλική κουζίνα. Και να είμαστε κοντά, πόρτα-πόρτα. Αλλά μοιάζουν πολύ τα υλικά μας. Είναι άλλος ο τρόπος που τα μαγειρεύουμε. Ακριβώς. Να δούμε και το μουσακά. Στην Ιταλία, στην Νάπολη, υπάρχει ένα πιάτο παραδοσιακό παλιό που λέγεται μελαντζάνα αλλά παρμιζάνα. Mm. Που είναι το ίδιο σκεπτικό του μουσακά, mm-hmm, αλλά δεν έχει κιμά. Έχει σάλτσα ντομάτα, παρμεζάνα τριμμένη και μοτσαρέλα. Στρώσει, yeah, βασιλικό και στο, mm-hmm, φούρνο. Και είναι λίγο πιο ελαφρύ η σχέση με το, yeah, μουσακά. Και εγώ το δούλευα λίγο την ιδέα του μουσακά αυτό και πρώτα απ' όλα χρησιμοποιώ λευκές μελιντζάνε γιατί είναι πιο γλυκές. Ευχαριστώ στο χωριάτιο Γιάννη που μας φέρνει πολύ καλές λευκές μελιντζάνες. Η σάλτσα κιμά είναι πιο ελαφρύ από, ναι, τη συνηθισμένη. Αυτό έχω διαπιστώσει. Είναι αφρός, είναι ανάλαφρο, πάρα πολύ, πάρα πολύ ελαφρύς. Δεν χρησιμοποιώ μπεσαμέλ. Γιατί ήθελα να το κάνω. Εντάξει, ό,τι μπορούσα, λίγο πιο ελληνικό. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα μεγάλο θησαυρό που είναι τα τυριά της Ελλάδος. Mm-hmm. Και είπα να χρησιμοποιώ την γραβιέρα Κρήτη, που είναι ένα τυρί που όλες τις γραβιέρες μου αρέσουν, και την Άξο, mm-hmm, και την Τίνο. Γραβιέρα Κρήτη, που τη λιώνω, κάνω μια φοντιού, σαν λένε οι, mm-hmm, Γάλλοι.
φεύγει την πεσαμέλ που είναι αρκετά βαρύ με το αλεύρι, το γάλα, το βούτυρο. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα που εγώ το έβαλα μία φορά σαν πιατημέρα και τώρα πρέπει να το έχω στο σταθερό μενού, γιατί όταν δεν το είχα υπήρχε πρόβλημα. Ναι. Και ξέρεις κάτι, αυτό είναι η αυθεντική μορφή του μουσακά, ο original μουσακάς. Ναι. Έτσι φτιάχτηκε πρώτη φορά στην Περσία. Ναι. Από την Περσία μετά πήγε στην με Τουρκία. Ναι, μετά στην Τουρκία και μετά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ναι. Ο αυτοκράτορος τότε, ναι, έβαλε την πεσαμέλ γιατί του άρεσε πολύ από τη Γαλλία. Ναι, ναι. Και έφτασε στις αρχές του 1900. Αυτό δεν το ήξερα να έχει και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, αλλά ουσιαστικά αυτή είναι η μορφή του, η κανονική του μουσακά. Μ' αρέσει πάντως γιατί είναι πολύ ελαφρύς, καταλαβαίνεις όλες τις γεύσεις και το νόημα τελικά να τρώμε ένα ωραίο πιάτο είναι να καταλαβαίνουμε τις γεύσεις, να είναι ανάλαφρο στο στομάχι μας και να μας ευχαριστεί. Αυτό που μου αρέσει γενικά όταν είσαι στα εστιατόρια είναι η φροντίδα του ανθρώπου που τα τρέχει, που μαγειρεύει. Και εδώ με ενθουσιάζει το γεγονός ότι έχουμε χειροποιεί το ψωμί, έχουμε κριτσίνια, έχουμε αυτά τα ταράλι. Το φαγητό είναι νόστιμο. Δεν θέλει κανείς κάτι άλλο από ένα εστιατόριο. Θέλει αυτή τη φροντίδα, την αγάπη και να νιώσει καλά. Έτσι, ένα ωραίο ποτήρι κρασί και ωραίο λάδι. Αυτό. Και βλέπω λάδι και βλέπω και ανθό, αλλά ποιο είναι όλα τα αγαπημένα. Λοιπόν, στη διά μας. Γεια σου. Αν υπάρχει ένα γλυκό που δεν έχει σύνορα και έχει μόνο φανατικούς φίλους σε όλο τον κόσμο, αυτό είναι το παγωτό. Στα ταξίδια μας δοκιμάσαμε ιδιαίτερες γεύσεις όπως το παγωτό καρύδα ή μάγκο μαζί με όλα τα περίεργα συνοδευτικά στην Μπαγκόγκ και τους συνδυασμούς με φρέσκα μυρωδικά στο Βελιγράδι. Έχουμε όμως και στη Μύκονο τον άνθρωπο που πειραματίζεται διαρκώς σε νέους συνδυασμούς. Και όταν στο νησί υπάρχουν τόσο δυνατά παραδοσιακά προϊόντα, όπως η κοπανιστή ή τα αμυγδαλωτά, η πρόκληση για τον Νίκο Κουκιάσα να τα μετατρέψει σε παγωτό είναι ακόμη μεγαλύτερη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για πες μου λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Ελληνικό καφέ. Ναι. Σε σορμπέ βέβαια. Ελληνικός καφέ σε σορμπέ. Ωραία ιδέα. Κοπανιστή. Κοπανιστή. Ανυπομονώ να τη δοκιμάσω. Μελόπιτα. Ωραία, μελόπιτα. Μπράβο. Και το ντόπι αμυγδαλωτό πάλι. Το οποίο και αυτό τέλειο. Το έχουμε αποδώσει παγωτό. Τέσσερις λοιπόν ελληνικές γεύσεις, από τις οποίες οι τρεις είναι μυκονιάτικες. Έτσι. Τι ωραία. Έτσι. Κοπανιστή, μελόπιτα, αμυγδαλωτό. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Λοιπόν, υποθέτω ότι και ο ντάκος και η ντομάτα είναι για την κοπανιστή. Έτσι, ακριβώς έτσι. Για να δούμε λοιπόν τώρα εδώ. Ντοματίνια από ό,τι βλέπω μαριναρισμένα, ελαιόλαδο. Έτσι. Φυμάρι. Φυμάρι. Το αγαπημένο μου μυρωδικό. Είναι κοπανιστή. Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι η κοπανιστή που έχει τόσο ωραία γεύση από μόνη της αντιρρή, θα μπορούσε να γίνει τόσο ωραίο παγωτό, δροσερό, ευχάριστο και νομίζω ότι είναι μια ωραία ιδέα να κάνουμε ελληνικό ορεκτικό και να το δροσίσουμε με την κοπανιστή. Το καλοκαίρι ζητάει δροσερές γεύσεις και είναι ωραίος συνδυασμός. Λοιπόν, οπότε τώρα πάμε στα αγγλικά. Έτσι. Λοιπόν, ξεκινάω πρώτα με τον ελληνικό καφέ. Αυτό είναι σορμπέ, έχει άλλη υφή. Έτσι. Ευδιάκριτη γεύση ελληνικού καφέ, δροσερό. Αφήνει ωραία επίγευση ελληνικού καφέ, δεν είναι πικρό, είναι γλυκό, αλλά παράλληλα έχει και αυτή την ωραία την πικράδα που είναι πολύ ευχάριστη. Τέλειο. Λοιπόν, μελόπιτα, έτσι. Τυπικό με κονιάτικο γλυκό με τυρί. Και τα ψίχουλα επάνω. Τα ψίχουλα είναι, προσπάθησα να αποδώσω τη ζύμη της μελόπιτας. Πυροβολιά. Ναι. Πυροβολιά, μέλι, κανέλα. Εγώ θα έλεγα ότι είναι η απάντηση στο cheesecake. Είναι. Έτσι. Εγώ προσωπικά όταν το έχω στη βιτρίνα, γιατί δεν το έχω πάντα, το έχω μόνο όταν βρίσκω καλή ποιότητα στο βολιά, το λέω με κονιάτικο cheesecake. Μπράβο. Λοιπόν, και το αμυγδαλωτό. Το οποίο είναι και αυτό τοπικό. Ναι. Απιθανό. Έχει κομματάκια από αμυγδαλωτό. Έχει αυτή την πικράδα που αφήνει λίγο το πικραμύγδαλο, ελαφρώς.
Η ισορροπημένη γλυκά είναι απίθανες γεύσεις. Μπράβο, Νίκο. Ωραίες ιδέες και μακάρι να υπάρχουν δημιουργοί έτσι που να αναδεικνύουν τα ελληνικά προϊόντα και να προχωράμε την κουζίνα μας. Ναι, χαρά. Ναι. Έτσι. Νομίζω ότι έχετε κανένα λόγο ακόμη να έρθετε στην εικόνα να δοκιμάσετε όλες αυτές τις γεύσεις. Θέλουμε να κάνουμε πράγματα που να είναι σωστά και αυτό που λέει να είναι αυτό που λέει. Ναι. Το όνομά του. Ναι. Και έχω να σας πω ότι πέρα από τις υπέροχες γεύσεις, η ευγένεια και η περιποίηση τόσο του Νίκου όσο και της Μαργαρίτης απλά δεν παίζονται. Αφού δοκιμάσαμε το πρωτότυπο αυτό παγωτό με κοπανιστή, πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται η κοπανιστή Μικόνου. Θοδωρή, οφείλω να σου ομολογήσω πως η κοπανιστή είναι από τα αγαπημένα μου τυριά. Και είμαστε εδώ στο τυροκομείο σου και θέλω να δω όλη τη διαδικασία της Παρασκευής. Είμαστε στο πρώτο στάδιο όπως μου εξήγησες. Είμαστε εδώ στην παραλαβή του γάλακτος. Βλέπω τεράστια ποσότητα γάλακτος. Οπότε τι γίνεται εδώ? Παραλαμβάνουμε το γάλα από τη φάρμα μας. Ναι. Α, είναι δικό σας το γάλα? Ναι, το γάλα προέρχεται από τη δική μας αγγλιοδοτική μονάδα. Μπράβο. Άρα σημαίνει ότι το ελέγχετε ποιοτικά και αυτό είναι στα σύν. Ελέγχουμε και τις τροφές. Οι τροφές αποτελούνται από φυσικές τροφές, δηλαδή πίτερα, άχυρα, τριφύλια κτλ. Άρα καλής ποιότητας γάλα δίνει και καλής ποιότητας τυρί. Βεβαίως. Είναι το αυτονόητο. Μπράβο. Έρχεται λοιπόν, φιλτράρετε, έρχεται εδώ. Αφού το ελέγξουμε πρώτα ποιοτικά, το φιλτράρουμε, το τοποθετούμε στη δεξαμενή εισήγηση, εδώ πέρα ζυγίζεται. Ωραία. Και μετά το παίρνει η αδλία μας και το ρίχνει στο καζάνι παστερίωσης. Μάλιστα. Άρα η επόμενη φάση τώρα είναι να περάσουμε το γάλα στην παστερίωση, έτσι. Βεβαίως. Ωραία. Για πάμε λοιπόν. Μετά ρίχνουν την πιτιά και το αφήνουν για 24 ώρες στη δεξαμενή για να πήξει και για να αναπτύξει οξύτητα. Αφού πήξει το τυρί, το μεταφέρουν σε ένα μεγάλο μίξερ. Και εδώ έχουμε τώρα το στάδιο που το τυρί έχει πήξει, έχει γίνει πέτρωμα ή τυροβολιά ουσιαστικά. Ή τυροβολιά. Άρα ποιο είναι το επόμενο στάδιο μετά από εδώ? Αφού πιεστεί και αφαιρεθεί η υγρασία που θέλουμε, τοποθετείται σε μια τυροτράπεζα. Και περνάει και το βάζουμε στο ρηματήριο. Μάλιστα. Άρα η τυροβολιά αλατίζεται, πιέζεται εδώ για να φύγει η υγρασία και από εδώ πλέον ξεκινάει να γίνει το κοπανιστή. Η ωρίμαστε. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι κάνουμε εδώ. Τυλίγουν την τυροβολιά με τουλουπάνια και την αφήνουν κάτω από μία πρέσα για να βγάλει τα υγρά της. Ελάτε τώρα να δείτε μετά από δύο μήνες ορίμανσης μέσα στα βαρέλια πώς έχει πάρει την τελική της μορφή. Είναι η κοπανιστή λίγο πριν τη συσκευασία. Έχει αλλάξει το χρώμα της, έτσι. Και θέλω να δοκιμάσω λίγο. Έχει αναπτύξει γεύσεις, έχει πολύ ωραία οξύτητα και έχει αυτή την αψάδα, αυτό το κάψιμο στο τέλος. Είναι μια πάρα πολύ ωραία κοπανιστή. Μπράβο, Θοδωρή. Εξαιρετική. Η τυροβολιά είναι το βασικό υλικό της μικονιάτικης τυρόπιτας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς φτιάχνεται μία από τις πιο νόστιμες ελληνικές πίτες. Αυτή η πίτα έχει τρία βασικά υλικά. Φύλλο κουρού που είναι θρυφτό, απίθανο, βελούδινο και μετά τυροβολιά, φρέσκο μαλακό τυρί από τη Μύκονο και φρέσκα κρεμμυδάκια. Ξεκινάω πρώτα με τα φρέσκα κρεμμυδάκια που έχουν μια μικρή επεξεργασία. Δηλαδή θα τα αλατίσω. Και θα τα τρίψω με το χέρι μου για να μαλακώσω. Με αυτόν τον τρόπο τα κρεμμυδάκια βγάζουν την υγρασία τους τώρα και όχι κατά τη διάρκεια του ψησίματος, γιατί αλλιώς θα μου πανιάζαν το φύλλο. Έτοιμα τα κρεμμυδάκια και πάμε τώρα να ενώσουμε όλα τα υλικά της γέμισης. Σε ένα μεγάλο μπολ ξεκινάω ρίχνοντας πρώτα 1 κιλό τυροβολιά.
Μισό ματσάκι άνοιχτο ψιλοκομμένο. Τα κρεμμυδάκια. 4 αυγά. Και αρκετό πιπέρι χοντροσπασμένο. Αυτή είναι η παραδοσιακή ελληνική μαγειρική. Λίγα υλικά, απλά, αλλά ουσιαστικά. Με πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και πάμε τώρα στη ζύμη κουρού. Εδώ έχουμε μία μοναδική ζύμη, φτιαγμένη με βούτυρο, γάλα και αυγά. Είναι θρυφτή, είναι απίθανη ζύμη για να κάνουμε τάρτες και πίτες. Και είναι ιδανική για να κάνουμε την παραδοσιακή μυκονιάτικη κρεμμυδόπιτα. Την ανοίγω ελαφρά με τον πλάστη για να τη φέρω στις διαστάσεις του ταψιού που θα χρησιμοποιήσω. Κόβω το φύλλο στη μέση και πάμε να στρώσουμε το πρώτο φύλλο στο ταψί. Και για το ψήσιμο έχω αλουμινένια ταψιά μιας χρήσης, οπότε η διαδικασία γίνεται ακόμη πιο εύκολη. Και αυτό που συνηθίζω να κάνω όταν ψήνω πίτες μέσα σε ταψί είναι να στρώω νοματικολογικό χαρτί. Οπότε μπορώ να τις ξεφορμάρω και πολύ εύκολα. Και αδειάζω τη μισή ποσότητα της γέμισης. Και σκεπάζω πάλι με το μισό φύλλο κουρού. Και με το μαχαίρι πιέζω τις άκρες προς τα μέσα. Και πάμε στο δεύτερο φύλλο. Τελευταία κίνηση πριν βάλουμε τις πίτες στο φούρνο. Θα λείψω την επιφάνεια με ένα χτυπημένο αυγό. Και πάμε για ψήσιμο σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για 50 λεπτά. Σεφ Νάρισον Σονσουάντι έβαλε στοίχημα να κατακτήσει την Ασία με την τέχνη του και όπως φαίνεται το έχει καταφέρει. Το εστιατόριο Mix στο Chiang Mai έχει σαρώσει όλα τα βραβεία
επεκτάθηκε σε 4 ακόμη πόλεις και ανοίγει νέα εστιατόρια στις γειτονικές χώρες. Αυτός ο τόμος που κρατάω στα χέρια μου είναι το μενού του εστιατορίου Mix. 300 ολόκληρα πιάτα, 300 προτάσεις για να διαλέξουν πελάτες. Παρόλο που πιστεύω πως τα εστιατόρια πρέπει να έχουν ένα μικρότερο μενού, έτσι ώστε να μπορούν να ανταπεξέρχονται στις ανάγκες τους, εδώ μιλάμε για ένα πανικό από πιάτα, από ιδέες, βλέπετε τι γίνεται εδώ, και όμως τα καταφέρνει περίφημα. Απόδειξη, έχει μαζέψει όλα τα βραβεία, θεωρείται ένα από τα καλύτερα εστιατόρια εδώ της περιοχής, έχει 7 εστιατόρια στις γειτονικές χώρες, σχεδιάζει μια μεγάλη ανάπτυξη σε Χονγκ Κονγκ και Σιγκαπούρη, και εδώ έχουμε μερικά από τα πιο δημοφιλή πιάτα, που όπως βλέπετε, παρόλη την πίεση, παρόλο τον όγκο του καταλόγου, όλα βγαίνουν εξαιρετικά όμορφα. Έχουμε λοιπόν εδώ τον ιδιοκτήτη και τον σεφ του εστιατορίου, είναι ο Τσάμπ, ο οποίος μας φιλοξενεί, μας έφτιαξε ένα γλυκό το οποίο δεν έχει βγει ακόμη στο κατάλογο, θα βγει τον επόμενο μήνα, και μας ετοίμασε φυσικά και όλα αυτά εδώ τα πιάτα. Είναι απίθανα, είναι όμορφα, οπότε μιλάμε με τον Τσάμπ να μας πει πώς τα έφτιαξε, τι περιέχουν, τα βλέπετε, και στο τέλος μου είπε ότι αυτό το γλυκό είναι μια μεγάλη έκπληξη και ανυπομονώ να φτάσουμε στο γλυκό για να το δοκιμάσω. So, Τσάμπ. Ξεκινάμε με ένα εντυπωσιακό πιάτο με φασόλια και θαλασσινά. Η βάση του πιάτου είναι πικάντικη σούπα με μικρά φασόλια. Μετά, ο σεφ προσθέτει ψιλοκομμένα φύλλα από ένα είδος κάκτου, γαρνίρι με ελαφρά βρασμένα θαλασσινά, λίγη χτυπημένη κρέμα καρύδας, τσίλι πιπεριές, τηγανιτά κρεμμύδια και ένα αυγό ποσέ. Ένα πιάτο αριστούργημα. Μερικά από τα πιο ενδιαφέροντα πιάτα του μενού είναι πικάντικο ντύπ με καβούρι και γάλα καρύδας, σερβιρισμένο με μια ποικιλία ομών λαχανικών, μοντέρνα εκδοχή του κλασικού sticky rice με μάγκο, με ξηρούς καρπούς και δημητριακά, ταϊλανδέζικο ρύζι χρωματισμένο από λουλούδια αρακά κρέμα από φρούτα ντούριαν και βρόσιμα λουλούδια. Παγωτό στιγμής με την πιο μοντέρνα τεχνική. Ακόμη ένα πανέμορφο πιάτο που δοκίμασα και είχε απίθανη ποικιλία από γεύσεις. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τώρα και το πιο εντυπωσιακό από όλα. Αυτό λοιπόν το γλυκό μου, όπως λέγεται, Global Warming, το φαινόμενο του θερμοκηπίου, παγκόσμια υπερθέρμανση. Για να δούμε τι μας ετοιμάζει. Ο σεφ ζεσταίνει ένα σφινάκι λικέρ πορτοκαλιού και μόλις πάρει φωτιά, περιχύνει με αυτό τη σφαίρα λευκής σοκολάτας που κρύβει μπισκότα, παγωτό, μπράουνις και φρούτα του δάσους. Ένας λοιπόν απίθανος συνδυασμός, έχουμε δροσιά, έχουμε χρώματα, έχουμε γεύσεις, έχουμε αρώματα, έχουμε υφές, ένα παιχνίδι. Και αυτή είναι η μαγειρική και αυτή είναι η ζαχαροπλαστική και έτσι πρέπει να έχει η παρουσίαση των πιάτων, των γλυκών, των αλμυρών. Πρέπει να γίνεται ένα παιχνίδι, να συμμετέχουν όλες οι αισθήσεις, να το ευχαριστιόμαστε. Και εδώ κάνουμε ένα παιχνίδι με όλες τις αισθήσεις. Πραγματικά είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Κοιτάξτε τι ωραία που κλείνει ένα δείπνο εδώ. Thank you very much for hosting us here. It was real pleasure for me to be here. Thank you. Have all these dishes. Thank you very much. You're welcome.
γλυκό που δοκίμασα στο μίξ και το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον ήταν μια κρέμα καφέ αρωματισμένη με καρδάμωμο. Αυτή θα σας ετοιμάσω αμέσως τώρα. Πρώτα, μουσκεύουμε 6 φύλλα ζελατίνη σε κρύο νερό. Βάζουμε στην κατσαρόλα 300 ml γάλα και 500 ml κρέμα γάλακτος. Τέσσερις κουταλιές μαύρη ζάχαρη και αφήνουμε το μείγμα να ζεσταθεί. Σπάζουμε 5-6 σποράκια καρδάμωμο, πετάμε τον πράσινο φλοιό και ρίχνουμε τα μαύρα σποράκια στο ζεστό μείγμα. Μόλις ζεσταθεί το μείγμα, κλείνουμε την εστία. Χτυπάμε 4 κρόκους με 4 κουταλιές μαύρη ζάχαρη. Ρίχνουμε λίγο από το ζεστό μείγμα στους κρόκους. Ανακατεύουμε. Και το αδειάζουμε στην κατσαρόλα. Στραγγίζουμε τα φύλλα της ζελατίνης, τα ρίχνουμε στο ζεστό μείγμα και ανακατεύουμε. Ετοιμάζουμε 2 εσπρέσο χωρίς καφέινη, με χαρμάνια από κόκκους, αράμπικα και ρομπούστα, για καφέ με μεστό σώμα και λεπτές νότες κακάο και ψημένων δημητριακών. Ρίχνουμε τους εσπρέσο στην κατσαρόλα και ανακατεύουμε. Και μοιράζουμε το μείγμα σε 4 ποτήρια. Αφήνουμε τις κρέμες στο ψυγείο για 2-3 ώρες και σερβίρουμε με τραγανά μπισκότα. Όσο φτιάχνει ο καιρός, μεγαλώνει και η όρεξή μας για ελληνικά νησιά. Στο επόμενο επεισόδιο λοιπόν, συνεχίζουμε το ταξίδι μας στη Μύκονο για να δοκιμάσουμε τα απόλυτα καλοκαιρινά πιάτα με θαλασσινά, αλλά και τη μοντέρνα και δημιουργική ελληνική κουζίνα από έναν ανατρεπτικό σεφ. Και τα 1000 μίλια γεύσης, έχοντας γυρίσει όλο τον κόσμο, επιστρέφουν στη βάση τους, στην Αθήνα, για να ανακαλύψουμε την πιο νόστιμη πλευρά της πόλης. Ξεκινώντας από το πιο φρέσκο και ενδιαφέρον κόνσεπτ που τα έχει όλα. Φαγητό, ποτό, μουσική και τέχνη.